Ευχαριστώ, κύριε Τσίπρα. Δεν είναι η πρώτη, ίσως και όχι τελευταία φορά που μου θέτετε περίπου τις ίδιες ερωτήσεις και τα ίδια διλήμματα. Να απαντήσω λίγο διαφορετικά σήμερα, λίγο πιο, αν θέλετε, συναισθηματικά. Όταν ανέλαβα πρωθυπουργός σε αυτή τη χώρα, κάτι δεν πήγαινε καλά. Ήταν το τεράστιο χρέος, τα τεράστια ελλείμματα, ως σύμπτωμα βέβαια, ως σύμπτωμα του προβλήματος που είχαμε μπροστά μας. Βαθύτερα ήταν ότι δεν είχαμε ανταγωνιστική οικονομία, ότι αγοράζαμε περισσότερα και ξένα από ό,τι πουλάγαμε ελληνικά, ότι ουσιαστικά ήταν σε αργία η αγροτική παραγωγή, ένας τομέας δυναμικός κατά τα άλλα, εν δυνάμει δυναμικός, ένα μεγάλο μέρος της παραγωγικής, κατά τα άλλα, κοινωνίας ζούσε παρασιτικά από το κράτος, από επιδοτήσεις, από πρόωρες συντάξεις, από εργολαβίες που ποτέ δεν τέλειωναν, από φάρμακα που πληρώναμε πολλαπλά, από προμήθειες αδιαφάνειας, διαφθορά, ρουσφέτη, ο νέος μόνο στο δημόσιο έβλεπε μέλλον, από φοροαπαλλαγές και ανισότητα σε ομάδες όπως είχαμε χαριστικές πράξεις για ασφαλιστικές συμφορές των τραπεζών, ιδιαίτερα προνόμια. Ζούσαμε λοιπόν από ένα κράτος πελατειακό και όχι παραγωγικό. Απ' την άλλη λέγαμε, για αυτό το κράτος μην πληρώνουμε φόρους, επειδή είναι άδικοι, μην πληρώνουμε διόδια, μην πληρώνουμε εισιτήρια, πληρώστε όμως κάτω από το τραπέζι την εφορία, πληρώστε το φακελάκι, πληρώστε το γρηγορόσημο, βγάλετε τα λεφτά σας έξω, να φέρουμε όμως τον επενδυτή να φέρει τα δικά του λεφτά, που ξέρουν από την εμπειρία τους στην παλιά ότι ερχόντουσαν κάποιος για να τους γδάρει, να το πούμε πολύ λαϊκά. Θέλαμε όμως από την άλλη και σωστή παιδεία, δικαίως, και δωρεάν παιδεία, δικαίως, και δωρεάν υγεία, δικαίως, και πρόνοια, και κρατικές επενδύσεις σε έργα στην περιφέρεια και όχι μόνο σε υποδομές, δικαίως. Αλλά όλα αυτά μαζί δεν πάνε, κύριε Τσίπρα. Όλα αυτά μαζί δεν γίνονται. Και το κράτος αυτό λύγησε. Γι' αυτό είμαστε αντιεξουσιαστές, γιατί είμαστε ενάντια σε αυτού του τύπου την εξουσία, σε αυτού του τύπου το κράτος. Εμείς θέλουμε ένα κράτος. Όχι μεγάλο και σπάταλο και πελατειακό, σωστό, δίκαιο, με διαφάνεια και βεβαίως να υπηρετεί τον πολίτη με σωστές υπηρεσίες. Αλλά αυτό το κράτος ήταν τεράστιο, συγκεντρωτικό, αναποτελεσματικό, παρασιτικό, πελατειακό. Όταν ανέλαβα λοιπόν, οι αγορές δεν μας δάνειζαν. Το ξέρετε. Δεν μας δάνειζε κανείς από κάποια στιγμή και μετά. Πήγαμε και πήγα εγώ και ζήτησα στήριξη από τους εταίρους μας. Τι είπαμε, πολύ απλά. Δώστε μας χρήματα για να μην καταστραφούμε. Πολύ απλά. Τι είπαν λοιπόν, μετά από δυσκολίες, να σας δώσουμε χρήματα. Για πόσο χρόνο, εσαΐ, σαφώς όχι. Όσο χρειάζεται για να βάλετε τάξη στην οικονομία σας. Αλλά κάντε οικονομίες. Κάντε οικονομίες και μάλιστα βάζοντας τάξη στην οικονομία σας, φτιάξτε και μια οικονομία βιώσιμη για να μην μας χρειάζεστε, για να σταθείτε στα δικά σας πόδια με τις δικές σας δυνάμεις. Αυτό δεν είναι το ζητούμενο, κύριε Τσίπρα, για να φύγουμε από την κηδεμονία. Δηλαδή, αν φύγει το Δουνουτού η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο Παπανδρέου, θα έχει φύγει το χρέος. Θα έχουμε σταθεί στα πόδια μας. Έτσι, μονομιάς, αυτή είναι η λύση. Νομίζετε ότι θέλουν αυτοί να μας χρηματοδοτούν? Γιατί μιλάτε σαν να θέλουν αυτοί να μας χρηματοδοτούν. Κάποιοι φέρνουν θεωρίες συνωμοσίας ότι ήθελαν την Ελλάδα υπό εποπτεία. Ποια εποπτεία? Τα λεφτά τους μας δίνουν, κύριε Τσίπρα. Τα δικά τους λεφτά. Και όχι μόνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης του φορολογούμενου, αλλά και του Δουνουτού. Ξέρετε τι λένε στο Δουνουτού? Οι χώρες, οι αναδυόμενες,
Γιατί δίνουμε σε αυτή την πλούσια χώρα, την Ελλάδα, το μεγαλύτερο πακέτο μαμούθ που έχει ποτέ υπάρξει στην ιστορία του πλανήτη μας, όταν υπάρχουν φτωχές χώρες στην Αφρική, στη Λατινική Αμερική και στην Ασία που χρειάζονται πολλά περισσότερα ή πολλά λιγότερα, αν θέλετε. Αλλά δεν δίνουμε σε αυτούς. Θέλουν να μας δώσουν τα χρήματα. Θέλουν να απαλλαγούν από την Ελλάδα, κύριε Τσίπρα. Αυτό να το κανονίσετε, να το κατανοήσετε. Και να πω για κάτι άλλο, γιατί είναι πολύ εύκολο να δικάζει κανείς προθέσεις. Εγώ δεν το κάνω στη ζωή μου και σέβομαι την καλή προαίρεση κάθε βουλευτή και κάθε πολίτη αυτής της χώρας. Και θέλω και αυτό να το σεβαστείτε, διότι ποιος δημοκρατικά εκλεγμένος πρωθυπουργός οποιασδήποτε χώρας θα ήθελε να βγαίνει με το δίσκο για να μαζεύει λεφτά από άλλες χώρες. Και να τα ακούει και από πάνω. Να ακούει τα σχολιανά του. Κανένας δεν το θέλει. Σίγουρα όχι εγώ. Αλλά εγώ δεν το κάνω, αγαπητέ κύριε Τσίπρα, για την πάρτι μου. Το κάνω για την Ελλάδα, το κάνω για τον συνταξιούχο, το κάνω για τον εργαζόμενο, το κάνω για τη μικρομεσαία επιχείρηση, το κάνω για τον καταθέτη, το κάνω για τη νέα γενιά. Σήμερα πονάμε όλοι. Και θα πονάμε αυτά τα χρόνια που έχουμε μπροστά μας. 2-3 δύσκολα χρόνια. Αλλά θα ήταν πολύ πιο δύσκολα αν δεν έτρεχα και αν δεν τρέχαμε να πάρουμε αυτά τα χρήματα. Θέλω να μου πείτε, αγαπητοί συνάδελφοι, με ειλικρίνεια κάποια στιγμή. Γιατί το έθεσα και στους αρηγούς των κομμάτων. Θέλετε ή όχι τα χρήματα αυτά? Πέστε το. Πέστε το, κύριε Τσίπρα. Τα θέλετε ή όχι? Πολύ καθαρά, όχι μισόλογα. Όχι μισόλογα. Θέλετε να τα διεκδικήσω αυτά τα λεφτά ή όχι? Αν μου πείτε, πάτε φτύστους. Τα λέω πολύ λαϊκά. Αλλά όλοι να το πούνε. Όλοι μας θα το πούμε εδώ πέρα. Να το κάνουμε. Ξέρετε, πολλές φορές και εγώ το ίδιο αισθάνομαι. Ανθρώπινα. Άισε το καλό, λέω, με αυτούς που έχουμε από πάνω μας, στα κεφάλια μας. Αλλά αυτή είναι η υπεύθυνη στάση. Ήταν πολύ εύκολο αυτό να το πω. Θα ήταν πολύ εύκολο αυτό να το πω. Να κάνω τον ήρωα και να αισθανθώ προς στιγμήν εθνική ανάταση. Ξέρετε ποια θα ήταν η επόμενη μέρα όμως? Ποια εθνική ανάταση θα αισθανόμασταν την επόμενη μέρα? Που θα φεύγαμε από το ευρώ. Που δεν θα είχαμε να πληρώσουμε. Ξέρετε ότι το έλλειμμα μας σήμερα, όχι χθες, σήμερα, είναι όσο ολόκληρη η μισθοδοσία όλων των δημοσίων υπαλλήλων. Πολύ εύκολα λοιπόν να φύγουμε, να πούμε φύγετε. Την επόμενη μέρα δεν θα είχαμε να πληρώσουμε όλους τους δημόσιους υπάλληλους και συνταξιούχους μαζί. Αυτή θα ήταν η εθνική στάση, η πατριωτική στάση, κύριε Τσίπρα. Και βέβαια θα είχαμε χάσει μαζί με αυτό και την μεγάλη ευκαιρία επιτέλους να αλλάξουμε αυτόν τον τόπο. Με λιγότερες επώδυνες διαδικασίες. Διότι αυτές οι διαδικασίες που είναι επώδυνες είναι πολύ λιγότερο επώδυνες από ό,τι θα ήταν εάν είχαμε την καταστροφή. Θέλω να θυμίσω τι συνέβη στην πατρίδα μας όταν χάθηκε η λογική, όταν χάθηκε το μέτρο, όταν επικράτησε όχι δημοκρατικά ο λαός, αλλά όταν έγινε ο όχλος εργαλείο. Εγώ είμαι υπέρ και των διαμαρτυριών και των αυτών, πολύ σωστά, και τη γνήσια κατανοώ αγανάκτηση πάρα πολλών πολιτών. Προσοχή όμως, ποιος προσπαθεί αυτό να το ποδηγετήσει. Να γίνει εργαλείο στα χέρια κάποιων, που πουλώντας εύκολα και ευχάριστα λόγια να δημιουργήσουν διχασμό. Σκεφτείτε τι έγινε στην ιστορία, όταν αυτό έγινε και μοιραστήκαμε στα δύο. Να θυμίσω την τύχη της Ελλάδας όταν παραδοσιακές πολιτικές φατρίες της εποχής μαζί με προύχοντες προνομιούχους, δηλαδή της εποχής τουρκοκρατίας, και τους πλειοκτήτες έφτασαν να δολοφονήσουν τον Καποδίστρια επειδή έφτιανε κράτος, επειδή καταργούσε προνόμια, επειδή αποκαθιστούσε την κοινωνική δικαιοσύνη, επειδή έκανε μεταρρυθμίσεις στην παιδεία, επειδή έβαλε φόρους. Να σας θυμίσω τι έγινε όταν ο Τρικούπης μίλησε για τη χρεοκοπία.
όταν προσπάθησε να βάλει τάξη στη χώρα, όταν μίλησε για την ανάγκη δανεισμού από το εξωτερικό. Και τότε υπήρχαν δήθεν φιλολαϊκές πολιτικές δυνάμεις που πρωτοστατούσαν στο λαϊκισμό και αρνήθηκαν να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων. Και ξέρουμε το αποτέλεσμα. Να θυμίσω την τύχη της Ελλάδας το 20, όταν κάποιοι πάλι ξεσήκωσαν το λαό εναντίον της συμμαχίας του Βενιζέλου με τους Ευρωπαίους και φώναζαν «Ήκαδε». Όταν έριξαν την κυβέρνηση και έπεσαν τους πολίτες ότι τα δύσκολα πρέπει να τελειώσουν. Όταν επικράτησαν και πάλι τα εύκολα λόγια και ευχάριστες υποσχέσεις. Να θυμίσω τι ακολούθησε όταν η Ελλάδα χωρίστηκε στον εμφύλιο ή όταν ήρθαν σωτήρες με τον νέο διχασμό μετά το 1965 που υπονόμευσαν τη δημοκρατία. Κύριε Τσίπρα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αρκεί να διαβάσουμε την ιστορία μας για να δούμε πολύ καθαρά πόσο έβλαψε τη χώρα, πόσα χρόνια την πήγε πίσω, κάθε φορά που επικράτησε η έλλειψη ψυχραιμίας, η έλλειψη καθαρής ματιάς, τα ωραία και στρογγυλεμένα λόγια, ο λαϊκισμός, οι αφορισμοί που δυστυχώς η παραδοσιακή αριστερά δεν έχει ξεφύγει από τους αφορισμούς. Μια παράδοση που θα έπρεπε να είναι κριτική. Κριτική στη σκέψη. Αλλά χρησιμοποιείται αφορισμούς αντί της λογικής. Ας μην κάνουμε το ίδιο λάθος. Η Ελλάδα πρέπει να αντέξει, μπορεί να αντέξει για να αλλάξει. Και να αλλάξει και δημοκρατικά. Αν απ' την άλλη μου πείτε ότι πρέπει να διεκδικήσω αυτά τα χρήματα, ότι πρέπει αυτή η κυβέρνηση να διεκδικήσει αυτά τα χρήματα και τα διεκδικούμε κάθε τρίμηνο, αν νομίζετε λοιπόν ότι πρέπει να διαπραγματευτούμε σκληρά και διαπραγματευόμαστε κάθε φορά σκληρά για τους καλύτερους δυνατούς όρους, τότε πρέπει να είμαστε συνεπείς. Στη μείωση του ελλείμματος και στις μεγάλες αλλαγές. Αυτό το πρόγραμμα δεν είναι ευχάριστο, το μνημόνιο δεν είναι ευχάριστο, το φάρμακο δεν είναι ευχάριστο και η θεραπεία θέλει και αφοσίωση και συνέπεια. Μην φανταστείτε ότι δεν αντιλαμβάνομαι ότι στους πολίτες μας περνούν δύσκολες στιγμές. Το ξέρω, είμαι δίπλα τους όσο πιο πολύ μπορώ. Αντιλαμβάνομαι δυσκολίες που περνάνε και οικογενειάρχες και μισθωτοί και άνεργοι και συνταξιούχοι. Όλοι όσοι βλέπουν και εισόδημα να μειώνεται και έχουν δύσβατο δρόμο μπροστά τους. Αγωνιούν για το μέλλον, για τα παιδιά τους, αλλά για αυτούς παλεύουμε, κύριε Τσίπρα. Σήμερα η κοινωνία μας πληρώνει τα λάθη και τις αμαρτίες του παρελθόντος. Κάτι το οποίο εσείς ποτέ δεν αναφέρεστε, σαν να ξεκίνησε η ιστορία του σύμπαντος τον Οκτώβριο του 2009. Θα περάσουμε αναπόφευκτη δοκιμασία και πρέπει να κάνουμε κάθε τι να μην πληρώσουν εκείνοι ή να πληρώσουν λιγότερο εκείνοι που δεν έχουν πράγματι ευθύνες, όπως είναι η νέα γενιά για τις αμαρτίες και λάθη που άλλοι διάπραξαν. Αυτές οι αγωνίες είναι δικαιολογημένες και η αγανάκτηση δικαιολογημένη, αλλά κάτι όμως υπάρχει που μας έφερε εδώ. Και δεν είναι ούτε το μνημόνιο, ούτε το μεσοπρόθεσμο, ούτε η αύξηση των φόρων. Είναι οι αμαρτίες, τα λάθη, το σύστημα το πολιτικό που πρέπει να αλλάξει και αυτό πολεμάμε. Που πρέπει να διώξουμε μακριά. Αυτήν την Ελλάδα πρέπει να αλλάξουμε για να μην χρειαζόμαστε καμία επιτήρηση, καμία δουλεία πάνω από το κεφάλι μας. Αυτό είναι το πατριωτικό καθήκον. Αυτό το πατριωτικό καθήκον εγώ και η παράταξη, η κοινωνιστική αυτή ομάδα, αυτό υπηρετεί. Είναι το ύψιστο χρέος μας και η δέσμευσή μας από το 2009. Και αυτή είναι η εντολή του ελληνικού λαού και το 2009. Να αλλάξουμε την Ελλάδα και αυτό κάνουμε. Όπως βέβαια και πρέπει να αλλάξουμε και την Ευρώπη, μια συντηρητική, φοβική, εσωστρεφής, εθνικιστική σε πολλές φορές Ευρώπη, να παλέψουμε και για τα ευρωομόλογα, για το φόρο επί των συναλλαγών, όπως προτείνω και θα ήθελα και τη θέση σας, η Εθνοσυνέλευση της Γαλλίας μετά από το ψήφισμα που πέρασε στην πλειοψηφία της Ευρωβουλής της συναδέλφου σοσιαλίστριας Άνης Ποδηματά, πρότασης για τον φόρο επί των συναλλαγών στις τράπεζες, ήρθε η Εθνοσυνέλευση τη Γαλλική για να βγάλει ψήφισμα υπέρ αυτής της απόφασης. Θεωρώ ότι και το ελληνικό κοινοβούλιο αυτό θα πρέπει να κάνει. Μπορούμε λοιπόν να δώσουμε μάχες, μην δίνετε μάχες άγονες, δώστε μάχες για να αλλάξει αυτή η χώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μερικές απαντήσεις επί των συγκεκριμένων. Πρώτα απ' όλα για το θέμα των αποκρατικοποιήσεων.
Ναι, έχουμε διαφορετική πολιτική από τη Νέα Δημοκρατία. Και αν είχε ακούσει η Νέα Δημοκρατία αυτά που λέγαμε για τον ΟΤΕ, σήμερα θα είχε το δημόσιο τον έλεγχο επί των δικτύων του ΟΤΕ. Αλλά ουσιαστικά και αυτά ακόμα τα χάσαμε. Και αν σήμερα εμείς θα κάνουμε τις όποιες μετοχοποιήσεις, αποκρατικοποιήσεις, θα εγγυηθούμε ότι αυτά που είναι στρατηγικής σημασίας για τη χώρα μας θα είναι με τον α ή β τρόπο υπό τον δημόσιο έλεγχο. Και αυτή είναι μια μεγάλη στρατηγική διαφορά μεταξύ της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Θέλω να σας πω όμως και συγκεκριμένα, γιατί άκουσα και περί επιτροπίας και άλλα. Τι θέλουμε με την διαδικασία της αξιοποίησης του δημόσιου πλούτου ή ακόμα και με αποκρατικοποίησης. Πρώτα απ' όλα θέλουμε ανάπτυξη. Όχι να πουληθεί, απλά έτσι να πουληθεί. Θέλουμε να φέρουμε τεχνογνωσία. Θέλουμε να δημιουργήσουμε δουλειές για τους νέους. Θέλουμε επενδύσεις. Θέλουμε νέες δυνατότητες και υπηρεσίες καλύτερες για τον πολίτη. Θέλουμε να προσελκύσουμε ιδιωτικά κεφάλαια σε σημαντικούς τομείς, διατηρώντας δημόσια συμμετοχή, όπως είπα, και έλεγχο σε κρίσιμες υποδομές, διαφυλάσσοντας δηλαδή το δημόσιο συμφέρον. Από αυτά και θα αντληθούν βεβαίως σημαντικά ποσά, θα μειώσουν το χρέος, καθιστώντας αυτό το χρέος, το βάρος στον ελληνικό λαό που το πληρώνει σήμερα, πιο βιώσιμο. Θα βοηθήσουμε, θα ελαφρύνουμε το βάρος με αυτή την πολιτική. Με χαμηλότερη επιβάρυνση στο φορολογούμενο. Με χαμηλότερους στόχους. Επίσης, στόχος είναι να υπάρξει η εισρωή και κεφαλαίων με τη μεταφορά τεχνογνωσίας σε κρίσιμους τομείς, όπως παραδείγματος χάρη στην ενέργεια, για την πράσινη ενέργεια, τη μετάβαση στην πράσινη οικονομία. Την εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού σε τομείς κέριους, να είμαστε πρωτοπόροι. Στήριξη των συγκριτικών μας πλεονεκτημάτων. Δημιουργία συμμαχιών και άνοιγμα σε νέες αγορές. Καλύτερες πρακτικές και σύγχρονο management. Διατήρηση, όπως είπα, εθνικού ελέγχου και βεβαίως πάντα το καλύτερο δυνατό τίμημα χωρίς καθυστερήσεις. Επιτροπίες δεν υπάρχουν. Ζητάμε βεβαίως, και εγώ έχω ζητήσει, να υπάρχει μεταφορά τεχνογνωσίας. Έχουμε τρομερή έλλειψη στη δημόσια διοίκηση την ελληνική τεχνογνωσίας. Και έχουμε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν είναι μόνο τα χρήματα, είναι και τεράστια εμπειρία. 27 χώρες είμαστε, με τα λάθη ή με τις θετικές πολιτικές, από την οποία μπορούμε να αντλήσουμε σημαντικότατες εμπειρίες και γνώσεις. Άλλοι έχουν τεχνογνωσία για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, άλλοι για το σύστημα υγείας, άλλοι για την καλύτερη, το χτύπημα της γραφειοκρατίας για την επιχειρηματικότητα, άλλοι για την αγροτική οικονομία. Από εκεί θα αντλήσουμε τεχνογνωσία. Δεύτερο θέμα, το θέμα της φοροδιαφυγής. Έχετε λάθος, κύριε Τσίπρα. Εγώ πήγα, ήταν και επίσης και ο Υπουργός Οικονομικών, στο αντίστοιχο επίπεδο. Πήγα στην Πρωθυπουργό της Ελβετίας και έθεσα το θέμα, ήμουν από την Ελβετία, κύριε Τσίπρα, στον Ταβός και έκανα επί τούτου ξεχωριστή συνάντηση με την Πρωθυπουργό της Ελβετίας. Δεν φαίνεται να διαβάζετε όλα τα δελτία, διαβάστε τα δελτία. Και έβαλα αυτό το θέμα, ως κέριο θέμα. Και είμαστε σε μια διαπραγμάτευση με τους Ελβετούς, όπως είναι και η Γερμανία και κάποιες άλλες χώρες, ώστε να φορολογηθούν οι ελληνικές καταθέσεις, οι καταθέσεις Ελλήνων στην Ελβετία, με ένα ειδικό σύστημα. Και βεβαίως, ξέρετε ότι και είναι και δυσκολία να υπάρξει και άρση απορρίτου, αλλά και αυτό μπορεί να υπάρξει. Αλλά τουλάχιστον υπάρχει ένα σύστημα φορολόγησης των ελληνικών καταθέσεων. Θέλει όμως μια διαπραγμάτευση, ένα χρονικό διάστημα. Είμαστε σε αυτή τη διαπραγμάτευση. Πράγματι, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, το έχω θέσει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι παράδεκτο και άδικο, πολύ άδικο. Οι τράπεζες οι οποίες ζητούν να τους επιστρέψουμε τα δάνειά τους από τον φόρο του ελληνικού λαού, να γίνονται φορολογικοί παράδεισοι για να μπορεί να ξεφεύγουν Έλληνες με τη φοροδιαφυγή. Σε αυτό συμφωνώ και κάνουμε αγώνα. Όπως το έχω θέσει και στον κύριο Γιούνκερ και το έχω θέσει και στο υψηλότατο επίπεδο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Και είμαι θετικός. Βεβαίως, πρακτικά δεν έχω δει πώς είναι η πρόταση. Θετικός. Το είπα στο Υπουργικό Συμβούλιο χθες. Θετικός για την πρόταση του Κον Μπεντίτ. Είπατε για τους πιστωτές μας.
Εγώ μιλάω τη γλώσσα της Ελλάδας, της ελληνικής κυβέρνησης, της πλειοψηφίας του Κοινοβουλίου, της εντολής που έχω από τον Νικολάο. Και σε κόντρα όταν χρειάζεται. Και σας έχω ξαναπεί, όταν ετέθη από τους πιστωτές μας, αν θέλετε, ή από τους εταίρους μας, ότι όσοι μπαίνουν σε ένα τέτοιο πρόγραμμα όπως αυτό, το πρόγραμμα στο οποίο έχουμε μπει, θα αφαιρείται το δικαίωμα ψήφου. Και είπα, πάρτε πίσω τα λεφτά σας, το δικαίωμα ψήφου, εμείς δεν θα το επεμπολίσουμε. Και το πήραν πίσω. Μην λέτε ότι μιλάω για τη γλώσσα των πιστωτών. Και κάνουμε διαπραγμάτευση κάθε μέρα. Όμως θέλω να πω κάτι άλλο για τους πιστωτές. Οι πιστωτές θέλουν να μας χαντακώσουν. Θέλουν να αποτύχουμε. Οι πιστωτές θέλουν να αποτύχουμε. Αυτοί που μας δίνουν τα λεφτά, οι φορολογούμενοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θέλουν να αποτύχει η Ελλάδα. Το ρωτώ. Το θεωρείτε ότι είναι λογικό ότι οι Γερμανοί θέλουν την Ελλάδα να αποτύχει, να δώσουν τα λεφτά τους και να αποτύχει η Ελλάδα? Θέλουν να πετύχει. Και κάνουν και αυτοί λάθη. Και έχω πει από την αρχή το ευρωομόλογο. Πιθανώς πολύ σύντομα να φτάσουμε εκεί, λόγω των πιέσεων πια που υπάρχουν, όχι πια στην Ελλάδα, Ιρλανδία και Πορτογαλία, αλλά και άλλων χωρών. Για να μην αναφέρω ονομαστικά χώρες. Πιθανώς να πρέπει να πάμε σε αυτό το σύστημα. Μακάρι. Δεν είμαστε εκεί. Και λάθη κάνανε και με την απόφαση Ντοβίλ, που έλεγε βάλτε βάρος, πρώτο βάρος στους ιδιώτες επιστωτές, αυτοί θα πληρώσουν αν υπάρξει κάποια χρεοκοπία και βεβαίως ο ιδιώτης επιστωτής δεν έρχεται να χρηματοδοτήσει την Ελλάδα. Αυτό ήταν που αύξησε τα σπρέτς, όχι η δικιά μας αποτυχία, κύριε Τσίπρα. Τα σπρέτς κατεβαίνανε μέχρι το Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο και από την απόφαση Ντοβίλ άρχισαν ξανά να ανεβαίνουν και εκτοξεύτηκαν. Από αυτό το πράγμα. Και χτυπήθηκε η Πορτογαλία και η Ιρλανδία. Κάνουν λάθη. Και κάνουν και διορθωτικές κινήσεις. Και διαπραγματευόμαστε, όπως η διορθωτική κίνηση, βασική επαναδιαπραγμάτευση, αν θέλετε να πούμε αυτή τη λέξη, ήταν οι όροι του δανείου. Η επιμήκυνση και αλλαγή του τόκου, του επιτοκίου. Αυτή ήταν μια διαπραγμάτευση, σκληρή διαπραγμάτευση. Την πετύχαμε. Και θα πετύχουμε και άλλα. Το δημοψήφισμα. Εγώ είμαι υπέρ των δημοψηφισμάτων. Τώρα σας βλέπω επιφυλακτικό για τα δημοψηφίσματα που τα θέλατε. Και έχω πει ακόμα και πιθανώς, αλλά δεν έχει κλείσει η υπόθεση, να το συζητήσουμε, να δούμε ποια θα είναι η κατάληξη και στην νέα συνθήκη, με την τροποποιημένη συνθήκη για το μηχανισμό. Πιθανώς να πρέπει να πάμε σε δημοψήφισμα. Να δούμε όμως ποια θα είναι η τελική διαπραγμάτευση και να δούμε ποιο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Τέλος, όπως σας είπα, μπορείτε να κάνετε κριτική όποια θέλετε στην κυβέρνηση. Όχι εγώ, όχι το κοινοβούλιο, αλλά πιστεύω και ο ελληνικός λαός στην συντριπτική πλειοψηφία. Δεν δέχεται να θεωρείται ένας πρωθυπουργός εκλεγμένος από τον ελληνικό λαό, είτε Πινοσέ είτε οτιδήποτε άλλο. Αυτά μπορεί να είναι ωραία για διάφορα blog και βεβαίως για διάφορες εκπομπές τηλεοπτικές. Όχι για το κοινοβούλιο και όχι για αρχηγό κόμματος. Και επίσης, προσέξτε πάρα πολύ τις πρακτικές σας. Προσέξτε πάρα πολύ τις πρακτικές σας. Είμαστε ένα κόμμα δημοκρατικό και έχουμε παλέψει για τη δημοκρατία και σε εποχές σκληρές, με δικτατορίες και με εξορίες και με φυλακίσεις. Και έχουμε παλέψει και την εσωκομματική δημοκρατία και δεν θα αφήσουμε ομάδες οι οποίες πολλές από αυτές υποκινούνται από το δικό σας κόμμα με βίες αντιδράσεις να μην επιτρέψουν τον ελεύθερο λόγο, την ελευθερία λόγου των δικών μας στελεχών. Δεν θα το επιτρέψουμε. Δεν θα κάνουμε πίσω. Δεν θα επιτρέψουμε να σταματήσετε τις δημοκρατικές διαδικασίες με αυταρχισμούς, απολυταρχισμούς και αυθαιρεσίες. Δεν θα το επιτρέψουμε. Εμείς είμαστε εκείνοι που θα εγγυηθούμε τους δημοκρατικούς θεσμούς και θα κάνουμε τη χώρα ακόμα πιο δημοκρατική, ακόμα πιο συμμετοχική, πράγματι ακούγοντας πολλές από τις φωνές που είναι έξω σε αυτή την πλατεία. Ευχαριστώ πολύ.